Καλώς ορίσατε στο Plexus Videos. Στο σημερινό tutorial θα σας δείξω πώς θα πλέξουμε αυτό το μοναδικό, θα σας δώσω μάλλον οδηγίες, υπέροχο pullover. Μπορούμε να το φορέσουμε με ένα ζιβάγκο από μέσα, ένα πουκάμισάκι ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Το έπλεξα με αυτό εδώ το νήμα. Των 100 γραμμαρίων χρειάστηκα 3 κουβάρια από αυτό. Και χρησιμοποίησα βελονάκι το κοινό, νούμερο 2,5. Και τι άλλο, το τινησιακό βελονάκι. 3,5 νούμερο. Το κοινό βελονάκι το χρησιμοποίησα και έφτιαξα τα λάστιχα εδώ πέρα. Και για την κυρίως πλέξη μας χρησιμοποίησα το τινησιακό βελονάκι. Είναι μία πολύ όμορφη και σπάνια θα μπορούσα να πω πλέξη. Πολύ ζεστό, πολύ μαλακό και είναι γύρω στα 300 γραμμάρια. Αυτό λοιπόν το σχέδιο δεν είχα κάποιο πατρόν. Και χρησιμοποίησα ένα άλλο pullover που είχα και μου άρεσε. Σε αυτό το στυλ με άλλη πλέξη, έτσι. Το λάστιχο το έκανα εγώ πιο πυκνό, μου άρεσε έτσι. Πήρα λοιπόν σαν οδηγό αυτό, έπλεξα το λάστιχο, ξεκίνησα εδώ τον κορμό σε μια ευθεία και άρχισα να κάνω τις μειώσεις μου, τα κοψίματά μου. Όταν έφτασα πλέον εδώ, είδα που χρειαζόταν τα κοψίματα, έτσι. Έβαζα, προσάρμοζα πάνω το πλεκτό μου και έβλεπα που χρειαζόταν και αφαιρούσα πόντους. Το σημαντικό είναι λοιπόν να ξέρουμε πώς θα πλέξουμε αυτή την πλέξη, το λάστιχο, έτσι, και πώς θα κάνουμε τις μειώσεις, πώς αφαιρούμε πόντους. Αυτό είναι το βασικό. Επίσης βασικό είναι να γράφουμε, γιατί από εδώ πέρα ξεκινάμε, αφήνουμε λοιπόν τους προηγούμενους πόντους και ξεκινάμε να φτιάχνουμε αυτό εδώ το στενό σημείο και πρέπει να πάμε μετά και απέναντι να βλέξουμε το άλλο στενό σημείο. Αυτά λοιπόν πρέπει να είναι βασικό να τα γράφουμε κάπου, έτσι πόσους πόντους αφήσαμε, πόσους ξεκινήσαμε να πλέκουμε, για να μπορούμε να πλέξουμε και το συμμετρικό του. Είναι πολύ βασικό αυτό. Και τα μανίκια το ίδιο. Είναι βασικό να δούμε πόσα πλέξαμε σε ευθεία και πότε ξεκινήσαμε, να τα γράφουμε λοιπόν αυτά και πότε ξεκινήσαμε να κάνουμε τις μειώσεις. Δεν είναι κάτι δύσκολο, μειώσεις έκανα ανά σειρά ένα πόντο
Έτσι, και στα μανίκια και από τις δύο μεριές χρειαζότανε, καθώς έπλεκα το κυρίως. Χρειαζόταν και από τις δύο μεριές. Λοιπόν, αυτά τα δύο βασικά πράγματα θα σας δείξω σήμερα σε αυτό το tutorial. Πάμε σιγά σιγά να δούμε πώς μπορούμε να το πλέξουμε. Πάρτε νήμα και βελονάκι και πάμε μαζί να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε πλέκοντας αλυσίδες πολλαπλάσια του 4. 1, 2, εγώ τη μετράω πάντα αυτή την αλυσίδα, κάνω κόμπο. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Μετράμε τα πολλαπλάσια, 4, 4 λοιπόν, για να μπορούμε να σταματήσουμε κάπου, να να πάρουμε έτσι μία ανάσα ή μήπως μας αποσπάσει κάτι την προσοχή μας, έτσι δεν θα μπερδευτούμε να αρχίσουμε ξαμετράμε πόντους. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Εγώ θα φτιάξω ένα μικρό δειγματάκι, έτσι. Εσείς θα προσαρμόσετε το κορδονάκι σας σύμφωνα με τη μέση σας, έτσι. Τη μία μεριά του πουλόβερ σας. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Είναι λοιπόν πολλαπλάσια του 4, συν 1 θα κάνω εγώ εδώ. Παραβλέπουμε τον πρώτο πόντο. Το κάθε μας αλυσιδάκι μετράει σαν πόντος, έτσι. Παραβλέπουμε τον πρώτο και κάνουμε άριχτο στο δεύτερο. Σε μία αλυσίδα, γιατί θα πλέξουμε ποδαράκια. Τα ποδαράκια μας θα είναι πολλαπλάσια του 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3. Συνεχίζουμε να πλέκουμε ποδαράκια μέχρι το τέλος, συμπληρώσουμε τους πόντους μας. Ολοκλήρωσα την πρώτη μου σειρά, τώρα γυρνάμε εδώ στο πρώτο πόντο. Από το ποδαράκι κάνουμε ένα άριχτο, συν μία αλυσίδα. Το πρώτο μας ποδαράκι και ξεκινάμε το λάστιχό μας. Παίρνουμε νήμα, βάζουμε μπροστά από το πρώτο ποδαράκι που είναι να πλέξουμε, μπροστά γύρω από το ποδαράκι το βελονάκι μας, τραβάμε το νήμα και πλέκουμε ποδαράκι. Αυτό το κάνουμε για άλλο ένα ποδαράκι, 2 ποδαράκια λοιπόν, μπροστά το βελονάκι μας, γύρω από το ποδαράκι, δεν βάζουμε το βελονάκι μας εδώ στον πόντο που αντιστοιχεί στο ποδαράκι, αλλά γύρω. Τραβάμε νήμα και κάνουμε ποδαράκι.
Στους επόμενους 2 πόντους θα βάλουμε το βελονάκι μας πίσω, γύρω από το ποδαράκι, τραβάμε νήμα και κάνουμε ποδαράκι. Πίσω και γύρω από το ποδαράκι κάνουμε ποδαράκι. Ανά 2 λοιπόν ποδαράκια θα κάνουμε ένα λάξ. Τώρα θα κάνουμε μπροστά. Γύρω από το ποδαράκι. Άλλο ένα. Τώρα έχουμε πίσω. 2 ποδαράκια πίσω. 2 μπροστά. Ξεκινήσαμε με 2 ποδαράκια που πλέκονται μπροστά. Έτσι θα κλείσουμε και τη σειρά μας. Εξού και τα πολλαπλάσια του 4, έτσι. Κλείνουμε τη σειρά με 2 ποδαράκια μπροστά. Συν 1. Βάζουμε το βελονάκι. Πλέξαμε ένα άριχτο μία αλυσίδα. Βάζουμε το βελονάκι στον πόντο της αλυσίδας και πλέκουμε και εκεί ένα ποδαράκι. Γυρνάμε. Στο πρώτο ποδαράκι, στον πόντο του, κάνουμε ένα άριχτο σε μία αλυσίδα. Τώρα έτσι που γυρίσαμε, τα ποδαράκια αυτά πήγανε πίσω που πλέκαμε μπροστά, άρα θα ξεκινήσουμε με ποδαράκια πίσω. Βάζουμε το βελονάκι γύρω από το ποδαράκι, από την πίσω μεριά και κάνουμε ξανά ποδαράκι. Άλλο ένα πόντο, πίσω και αγκαλιάζουμε το ποδαράκι. Αυτά τα έχουμε εδώ τώρα μπροστά, θα πλέξουμε μπροστά ποδαράκι. Γύρω από το ποδαράκι. Πίσω. Μπροστά. Και συνεχίζουμε να βλέπουμε ποδαράκια. Αυτά που βλέπουμε εδώ μπροστά μας τα βλέπουμε μπροστά και τα πίσω φαίνονται, είναι ευδιάκριτα. Έτσι. Κλείνουμε τη σειρά με 2 ποδαράκια πίσω. Και ένα τελευταίο εδώ, στον πόντο που είναι το αλυσιδάκι. Γυρνάμε. Τώρα είναι μπροστά αυτά τα ποδαράκια, θα πλέξουμε μπροστά. Αφού κάνουμε στον πρώτο πόντο ένα άριχτο και μία αλυσίδα και πλέκουμε ποδαράκια γύρω από τα ποδαράκια της προηγούμενης σειράς. Εδώ πάνε πίσω.
κλαίγει η γατούλα μας. Τους θορύβους αυτούς δεν μπορούμε να τους αποφύγουμε. Συνεχίζουμε να πλέκουμε με αυτό το μοτίβο το λάστιχό μας μέχρι το ύψος που θέλουμε. Θα κλείσω την κάμερα και θα συναντηθούμε όταν πλέξω κάποιο ύψος στο λάστιχο. Να σας δείξω πώς θα φτιάξουμε την πανέμορφη αυτή και μοναδική πλέξη με το τινησιακό βελονάκι μας. Αφού πλέξουμε το ύψος που θέλουμε στο λάστιχο και όταν έρθουμε στο σημείο εδώ πέρα να θέλουμε να πλέξουμε, να ξεκινήσουμε με τα μπροστινά ποδαράκια, έτσι αυτή θα θεωρηθεί η καλή μας μεριά. Είναι μονός αριθμός σειρών, έτσι, εγώ έκανα για αυτό το λάστιχο 15 σειρές. Στη 16η λοιπόν σειρά θα πάρουμε το βελονάκι μας, το τινησιακό, και θα βάλουμε σε κάθε πόντο από μία θηλιά. Ο πρώτος μας πόντος είναι ήδη και παίρνουμε πόντους. Σε κάθε πόντο τραβάμε μία θηλιά. Εδώ. Μέχρι να συμπληρώσουμε όλους τους πόντους. Πλέκουμε και τους δύο τελευταίους. Και γυρνάμε πίσω πλέκοντας ένα-ένα τους πόντους, τις θηλιές μας. Τους δύο πρώτους θα τους πλέξουμε μαζί. Αυτόν ήδη που τραβήξαμε, συν την επόμενη θηλιά, πόντους θηλιά όπως τα λέμε. Αυτόν είναι συν την επόμενη θηλιά, να γυρίσουμε πίσω. Μέχρι εδώ όλα καλά. Έχω δείξει και άλλα σχέδια με τινησιακό βελονάκι, το κορδονάκι με τη βασική τινησιακή πλέξη. Άρα γνωρίζετε αυτή την πρώτη σειρά. Τελειώσαμε την πρώτη σειρά. Τώρα πάμε να πλέξουμε το σχεδιάκι μας. Ο πρώτος πόντος είναι αυτός. Βάζουμε το βελονάκι στους δύο επόμενους. Τραβάμε θηλιά και ξανά στον πρώτο από τους δύο επόμενους και ξανά μία θηλιά. Δύο επόμενους τους πλέκουμε δύο-δύο. Δύο επόμενους μαζί και τον πρώτο από τους δύο
Περνάμε άλλη μια φορά το βελονάκι και τραβάμε θεία. Ξανά. Και συνεχίζουμε να μπλέκουμε αυτό το μοτίβο μέχρι το τέλος. Μπλέκουμε και τους δύο τελευταίους μας πόντους. Και την ακρούλα μας. Και γυρνάμε πίσω. Όπως κάθε φορά. Αυτή εδώ η επιστροφή είναι η ανάποδη, έτσι. Με έχει βολέψει πάρα πολύ αυτό το τινησιακό βελονάκι. Γιατί μπορούμε να φτιάξουμε υπέροχες πλέξεις με λιγότερο νήμα. Είναι πάρα πολύ σταθερές οι βελονιές. Δεν ξεχυλώνει το πλεκτό μας. Έτσι. Είναι όπως οι βελόνες που χρειάζονται και αυτές λιγότερο νήμα, ό,τι έχω καταλάβει. Δεν ξέρω, κατά κάποιο τρόπο με αγχώνουν πάρα πολύ οι βελόνες, ενώ έχουν τόσο ωραία σχέδια να φτιάξουμε. Από πολύ μικρή το έχω πάρει έτσι στραβά και με βοήθησε μία φίλη να ανακαλύψω το τινησιακό βελονάκι και έχω κάνει λίγη εξάχυση σε αυτό. Είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρετε κι εσείς βάζοντάς το στη ζωή σας. Τώρα, η επόμενη σειρά, ο πρώτος μας πόντος είναι ήδη έτοιμος. Η επόμενη σειρά θα βάζουμε εδώ μέσα το βελονάκι μας και πίσω. Κάτω δηλαδή από τα λυσιδάκια που τραβήξαμε τώρα για να γυρίσουμε πίσω. Τραβάμε το νήμα μας και κάνουμε μία λυσίδα. Επόμενος πόντος, το ίδιο και πίσω. Τραβάμε νήμα, κάνουμε μία λυσίδα. Στο επόμενο πόντο, εδώ ξεκαθαρίζει αυτό. Εδώ μέσα. Και πίσω. Κάτω από τα λυσιδάκια. Και κάνουμε μία λυσίδα. Έτσι θα συνεχίσουμε σε αυτή τη σειρά. Η πλέξη μας είναι επανάληψη σχεδίου 2 σειρών. Με αυτή εδώ την πλέξη μπορούμε να κάνουμε διάφορα πλεκτά. Κουβερτούλα, κασκόλ, οτιδήποτε μπορούμε να σκεφτούμε. Είναι πολύ όμορφη, γρήγορη
Πλέκουμε και τους δύο τελευταίους πόντους. Συν την άκρη μας. Δεν ξεχνάμε την ακρούλα. Γυρίζουμε πίσω. Τώρα επαναλαμβάνουμε την πρώτη μας σειρά, 2-2 τους πόντους. Και τον πρώτο από τους δύο πόντους πιάσαμε, τους δύο επόμενους και ξανά στον πρώτο πόντο από τους δύο. Τους πλέκουμε μαζί και μετά πλέκουμε αυτόν εδώ. Θα συνεχίσω μόνη μου να πλέξω κάποιο σχέδιο και μετά θα ανοίξω την κάμερα να σας δείξω πώς θα κάνουμε μειώσεις όπου χρειάζονται, έτσι. Ξεκινάμε τις μειώσεις όταν είναι στη φάση το πλεκτώμα, θα πλέξουμε τους δύο πόντους μαζί, έτσι, να κάνουμε αυτή την πλέξη. Εδώ λοιπόν τους ξεκινάμε, θα φέρουμε ένα πόντο από τη μία μεριά και ένα πόντο από την άλλη, αν χρειάζεται, έτσι. Αλλά εγώ πρέπει να σας δείξω, γιατί μπορεί από εδώ να είναι σε ευθεία και να μειώνουμε εδώ, πρέπει να σας δείξω και τις δύο μεριές. Ή κάποιες φορές χρειάζεται όπως τα μανίκια, να φέρουμε και από τις δύο μεριές. Κάθε φορά λοιπόν θα φέρουμε από ένα πόντο. Τι θα κάνουμε? Θα βάλουμε το βελονάκι μας στους δύο πρώτους, όπως κάνουμε σε αυτή τη σειρά. Απλά τώρα δεν θα περάσουμε να πλέξουμε, θα κάνουμε τους δύο πόντους ένα. Δεν ξαναπεράσουμε να πλέξουμε εδώ και συνεχίζουμε να πλέκουμε το σχέδιό μας κανονικά, έτσι. Μέχρι τους δύο τελευταίους πόντους. Πλέκονται έτσι με αυτό το σχέδιο. Εδώ τώρα στην άκρη έχουν μείνει αυτοί οι δύο πόντοι που πλέκονται μαζί και η άκρη μας, έτσι. Πάλι θα πλέξουμε τους δύο μαζί και θα τους κάνουμε ένα. Χωρίς να πλέξουμε ξανά τον πρώτο. Και πλέκουμε και την άκρη μας. Τους δύο μαζί. Γυρνάμε πίσω. Πλέκοντας ένα τους πόντους μας. Συν αυτό που τραβάμε για να πάμε παραδίπλα. Τώρα σε αυτήν εδώ τη σειρά έχουμε εδώ εκτός τον ακριανό 3 πόντους. Θα τις κάνουμε 2. Θα βάλουμε στους δύο πρώτους, θα περάσουμε το βελονάκι μας και πίσω κάτω από το αλυσιδάκι αυτό. Θα φέρουμε θηλιά να κάνουμε μία αλυσίδα. Και τον επόμενο πώς έχει.
Και συνεχίζουμε να μπλέκουμε την μπλέξη μας. Το ξαναδείξουμε άλλη μία φορά. Βλέπετε αποτελούνται από 2 πόντι αυτοί που χρησιμοποιούμε. Αυτός, επειδή είχαμε κάνει στην προηγούμενη σειρά, τη μείωση είναι μονός. Θα πάρουμε λοιπόν το μονό και δίπλα. Και περάσουμε από εκεί το βελονάκι μας. Το μονό, κάτω, εδώ και κάτω από το αλυσιδάκι. Θα τραβήξουμε νήμα και θα κάνουμε μία αλυσίδα. Και τον επόμενο ως έχει. Συνεχίζουμε να κάνουμε τη βελονιά μας. Από την άλλη μεριά έχουμε το ίδιο, μένουν 3 πόντες είναι ο κρυανός. Πλέκουμε τον πρώτο και τους τελευταίους 2 μαζί. Εδώ. Το βελονάκι τραβάμε και πλέκουμε και την άκρη μας. Το ξαναδείξουμε. Πλέκουμε αυτό κανονικά. Αυτό να περνάμε μαζί με αυτό που είναι μοναχός του. Και την ακρούλα μας. Και γυρίζουμε πίσω, πλέκοντας ένα-ένα τους πόντους. Έχουμε τη σειρά τώρα αυτή που πιάνουμε εδώ τους πόντους. Θα κάνουμε τη μείωση όπως ακριβώς από κάτω. Τους 2 πρώτους τους κάνουμε 1 και συνεχίζουμε να πλέκουμε όσα έχει τους πόντους. Έτσι θα κάνουμε τις μειώσεις μας μέχρι το επιθυμητό μάκρος. Δοκιμάστε να το φτιάξετε. Ελπίζω να ήταν χρήσιμες οι οδηγίες που σας έδωσα, να βοήθησα. Βάλτε το τινησιακό βελονάκι στη ζωή σας, εμένα με έχει εντυπωσιάσει. Και αφού τα κατάφερα εγώ και έφτιαξα μπλουζίτσα με οδηγό μία άλλη δική μου μπλουζίτσα, είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρετε κι εσείς. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε τώρα, είναι δωρεάν. Μπορείτε ανά πάσα ώρα και στιγμή να αλλάξετε γνώμη. Αν αλλάξετε γνώμη να κάνετε απεγγραφή. Αλληλεπιδράστε στα βίντεο, είναι πολύ σημαντικό για την εξέλιξη του καναλιού και των άλλων καναλιών. Είναι πολύ σημαντικός για όλους εμάς τους δημιουργούς. Είτε αφήνοντας ένα σχόλιο, είτε κοινοποιώντας το βίντεο στους φίλους σας, είτε κάνοντας like ή dislike, έτσι.
Είτε πατώντας λοιπόν μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Γεια σας.